Πέτα το πάλι για να τεντώσει τα πόδια του. Δεν θα πάρω βίντεο. Πάμε, πάμε. Γεια σου Δίζε. Πάμε πάλι. Στον Ορέστη πήγαινε ρε. Ορέστης. Ορέστης. Άστονα. Τι τσέι. Έλα. Τι είναι ρε, στον Ορέστη πήγαινε λέμε. Φώνηξε τον. Έλα εδώ. Μην με κατουρίσεις. Έστε καλή τσέπα ρε. Έλα εδώ ρε. Ναι, κάτω, σήκω πάνω να το κάνεις. Πάω στο κρεβάτι, μην πέσει όμως. Έτσι πάμε και 180. Μπάκι. Μαλάκα, θα το γαμίσεις το σκυλάκι σου. Δεν κατάλαβες, του αρέσει. Και να κάνεις το κρεβάτι. Το καημένο, το χαζό, δεν καταλαβαίνω. Να καταλάβεις. Να το πάρεις.